Να ευχαριστήσω πολύ τον Μιχάλη τον Μαυρίδη και τον Μερκούριο τον Μαργαριτόπουλο για τα πολύ καλά τους λόγια. Προηγουμένως που τους ανέφερα, δεν ανέφερα την κυρία Σαδανά που κάθεται δίπλα μου, γιατί θεωρώ ότι είναι σε όλους γνωστή, καθώς με την καθημερινή της παρουσία ομορφαίνει τους τηλεοπτικούς μας δέκτες μέσα από το κανάλι του Europe One. Το βιβλίο. Η αφορμή για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου ήταν ένας καφές που ήπιαμε κάποια στιγμή με κάποιους συμφοιτητές, έναν εκ των οποίων τον βλέπω και εδώ απέναντί μου, την άνοιξη που μας πέρασε πριν τις εξετάσεις για την τελευταία ενότητα του μεταπτυχιακού. Σε αυτό το καφέ λοιπόν προσπαθήσαμε να βάλουμε σε μια σειρά τις δεκάδες των σημειώσεων που είχε κρατήσει ο καθένας, τα βιβλία που είχε διαβάσει τόσο του Πανεπιστημίου όσο και τα υπόλοιπα εγχειρίδια και βοηθήματα που είχε βρει από εδώ και από εκεί, προκειμένου τελικά να μπορέσουμε να αποφασίσουμε τι θα ήταν αυτό που θα έπρεπε να διαβάσουμε και να δώσουμε εξετάσεις. Και οι εξετάσεις στη συγκεκριμένη θεματική ενότητα ήταν πώς εκπονείται μια ερευνητική εργασία. Διαπίστωσα λοιπόν ότι αυτό που μας έλειπε και αυτό που ψάχναμε όλοι ήταν να έχουμε, αν μπορούσαμε να έχουμε ένα εγχειρίδιο που θα μας έλεγε τι θα έπρεπε να διαβάσουμε και τι θα πρέπει να διαβάσει ο κάθε φοιτητής είτε σε προπτυχιακό είτε σε μεταπτυχιακό επίπεδο, για να μπορέσει να υλοποιήσει μια ερευνητική εργασία επιστημονικού περιεχομένου. Το υλικό λοιπόν υπήρχε. Αυτό που δεν υπήρχε ήταν ο οδηγός. Αποφάσισα λοιπόν ότι να καθίσω να τον γράψω αυτόν τον οδηγό. Και έτσι και έκανα, ξεκινώντας αμέσως μετά τις εξετάσεις στις αρχές του καλοκαιριού, μέχρι περίπου στις αρχές Σεπτεμβρίου. Το πρόβλημα βέβαια που προέκυψε μετά είναι ότι καλά γράψαμε τον οδηγό, ότι τον κάνουμε τώρα. Γιατί από μία έτσι πρώτη